περίμενα εδώ και 4-5 χρόνια. Πρώτα θέλω να ευχαριστήσω τη διοίκηση της Ομοσπονδίας, την ΕΛΠΕ και τον Ολυμπιακό που με στήριξαν και με εμπιστεύτηκαν για να με κάνουν Έλληνα, για να μπορώ να παίξω στην εθνική ομάδα. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Και από εδώ και πέρα, εγώ το εαυτό μου θα δώσω το 100% για να βοηθήσω στην εθνική ομάδα. Τώρα για μένα είναι μια χαρά, μια πρόκληση για μένα και βλέπουμε. Εδώ οι διαμονή σου είναι εδώ στο σπίτι του βολέι. Μένεις τώρα, ναι, αυτή σπίτι, την περίοδο. Ναι, σπίτι. Και γενικά, πώς σε υποδέχτηκαν οι συμπαίκτες σου με κάποιους και αντίπαλο στο πρωτάθλημα? Εντάξει, εγώ, τα παιδιά μου 5 χρόνια στην Ελλάδα, τα παιδιά όλα τα ξέρω. Παίζαμε και φέτος στο πρωτάθλημα κάποιους συμπαίκτες αντίπαλοι. Mm-hmm. Υπάρχει ένα πάρα πολύ καλό κλίμα στην ομάδα. Είναι ευχάριστο να δουλεύει στην εθνική ομάδα. Και πιστεύω ότι με αυτή τη σωστή δουλειά που κάνουν πάμε μπροστά. Με τον Βασίλη τον Κουνέτα, πώς τα είπατε? Εντάξει, ο Βασίλης είναι μια. Εντάξει, ο Πασταδόρος είναι για μένα ένας από τους καλύτερους. Εντάξει, καλύτερος στην Ελλάδα, είναι μια μεγάλη εμπειρία. Πρέπει να μιλάω μαζί του, πρέπει να με βοηθάει. Και εγώ μπορεί σε κάποια θέματα να βοηθήσω τον Βασίλη. Και πιστεύω θα έχω μια καλή συνεργασία. Γιατί αυτός ο άνθρωπος πραγματικά είναι πρώτα πάρα πολύ καλός άνθρωπος και μετά πάρα πολύ καλός παίκτης. Μάλιστα. Και ο μπαμπάς σου τι είπε, γιατί πάντα σχολιάζει το κάθε σου βήμα. Τι σου είπε από τη στιγμή που θα έμπαινε στην εθνική ομάδα, γιατί πέρασες και εσύ δύσκολα. Περίμενες πάρα πολύ καιρό και σου κόστησε κιόλας. Εντάξει, κόστησε αυτό, εντάξει, είναι άλλο θέμα αυτό. Περίμενα πολλά χρόνια, ναι, γιατί το ήθελα πάρα πολύ και εγώ και η γιογένειά μου, γι' αυτό δεν έφευγα από την Ελλάδα. Έγινε. Και ο στόχος από εδώ και πέρα. Ο στόχος από εδώ και πέρα να παίξουμε στην εθνική ομάδα και να πάμε την εθνική ψηλά και μπροστά. Τώρα από εμάς εξαρτάται, είμαστε μια νεανική όπως θέλετε ομάδα με πολλά νεαρά παιδιά μέσα. Είναι εμπειρία με νεαρά παιδιά μαζί και πιστεύω αυτή η ομάδα πάει μπροστά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.